Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Τι έχουμε εδώ? Λοιπόν, ήρθε στα χέρια μας αυτή εδώ η τσάντα της θαλάσσης. Λοιπόν, αυτή είναι έτοιμη, με αδιάβροχη επένδυση μέσα, με γιούτα υλικό, με χεράκια, δηλαδή είναι καθαρά οικολογική τσάντα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα επάνω μπορεί ο καθένας μας να κάνει ό,τι θέλει. Εγώ λοιπόν επειδή ήμουν λίγο πιο... Είμαστε γενικώς λίγο πιο τσαχπίνιδες. Είπαμε να τη στολίσουμε με λουλούδια τα οποία θα είναι φτιαγμένα με χόρτο. Δηλαδή ένα λουλούδι εδώ και ένα λουλούδι εδώ. 2 λουλούδια. Ή εάν θέλουμε κάτι πιο ήπιο, 2 πιο μικρά λουλούδια. Το χόρτο φυσικά βγαίνει σε πάρα πολύ ωραία χρώματα. Οπότε μπορούμε να κάνουμε ό,τι μας αρέσει. Εγώ λοιπόν μαζί σας τώρα θα κάνω το λουλούδι το μεγάλο. Θα ξέρετε όμως ότι αν θελήσετε να κάνετε τα μικρά λουλουδάκια, η τεχνική που θα κάνουμε μετά τις ακτίνες είναι η ίδια. Εάν θελήσετε να κάνετε τα μικρά λουλουδάκια, θα μου σταματήσετε 1, 2, 3, 4 ή 3, εσείς πώς θέλετε. Εδώ έχω βάλει εγώ 3. Δηλαδή σταμάτησα εδώ, εκεί. 1, 2, 3. Τώρα εσείς μπορεί να θέλετε να βάλετε 4 πεταλάκια, έτσι. Εδώ πέρα είναι 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6 πεταλάκια, έτσι. Λοιπόν, εμείς θα κάνουμε με 6 πεταλάκια, για να είμαστε σίγουροι ότι μπορεί ο καθένας μας να κάνει ό,τι του αρέσει. Και εσείς επιλέγετε με πόσα πεταλάκια θέλετε να το κάνετε. Νομίζω όμως ότι σαν ιδέα, να είναι έτσι λίγο πιο καλοκαιρινό, λίγο πιο χαρούμενο. Εγώ έτσι πήγε το μυαλό μου. Στην αρχή είχα πει να την μπλέξουμε. Αλλά γιατί να μην φαίνεται όλο αυτό το υπέροχο υλικό της και να την μπλέξουμε. Εμένα θα μου άρεσε να φαίνεται και αυτό. Γι' αυτό επέλεξα να κάνουμε 2 ωραιότατα πρωτότυπα λουλούδια και να φαίνεται και το λουλούδι, το οποίο είναι καταπληκτικό στην κατασκευή του, και η τσάντα. Αυτό είναι το σκεπτικό μου, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε το λουλουδάκι μας. Πάμε. Λοιπόν, το χορταράκι μας θα το πλέξουμε με νούμερο 4 βελονάκι, έτσι. Θα χρειαστούμε μετά μια βελονίτσα για να τα ράψουμε πάνω. Δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Και 3 και μια χαντρούλα, εδώ στο κέντρο. Δεν ξέρω αν την είδατε, τσαχπινιά θα υπάρχει πάντα, έτσι. Λοιπόν, σε όλα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, κάνουμε, σφίγγουμε και κάνουμε 6 χαλαρές, πολύ χαλαρές, 1, 2 γαϊτανάκια, έτσι, 3, 4, 5, 6. Θα μου πείτε γιατί δεν έκανα μαγική θηλιά. Γιατί το χόρτο δεν σφίγγεται εύκολα και μπορεί να κολλήσει και να μην σφίγγεται μετά. Οπότε γιατί να μην το κάνουμε έτσι, να είμαστε σίγουροι, έτσι. Λοιπόν, βγήκαμε. Μπαίνουμε μέσα, κάνουμε ένα άριχτο, έτσι, και μετά κάνουμε 3 ποδαράκια. 2, 3 ποδαράκια. Προσέξτε με λίγο τώρα, τραβάμε λίγο να πάει στην άκρη αυτό. Κάνουμε ένα στον αέρα, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα βουβό για να σφίξουμε το πεταλό μας. Εντάξει, πάμε. Επάνω εδώ λοιπόν τώρα κάνουμε ένα στον αέρα, πάνω στο βουβό και 3 ποδαράκια πάλι. 1, 2, 3 ποδαράκια, ένα στον αέρα πάλι και ένα βουβό για να σφίξουμε και το δεύτερό μας πεταλάκι. Πάμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό και σφίξαμε και το δεύτερό μας πεταλάκι. Εντάξει, πάμε πάλι. Ένα στον αέρα, 1, 2, 3 ποδαράκια, ένα στον αέρα, βουβό κάτω για να το σφίξουμε. Τραβάμε και λίγο για να μας μένει χώρος, να τα κάνουμε όλα έτσι. Και ένα στον αέρα πάλι. Και κάνουμε πάλι 3
ποδαράκια. Αυτό το κάνουμε 5 φορές. 3. Την πρώτη σειρούλα θέλω να την κάνουμε μαζί για να μπείτε στη λογική πώς δημιουργείται το πεταλάκι. Λοιπόν, 1 στον αέρα, τραβάμε, σφίγγουμε εδώ με ένα βουβό, εκεί, 1 στον αέρα και πάμε να κάνουμε και τα τελευταία πεταλάκια του. 1, είπαμε 5 θέλουμε. 2. 3. 1 στον αέρα και μπαίνουμε εδώ που είχαμε το πρώτο μας. Είδατε που είχαμε κάνει εδώ ένα ποδαράκι, για να το σφίξουμε δηλαδή, ένα άριχτο. Εκεί μπαίνουμε. Λοιπόν, τραβάμε και σφίγγουμε. Τι κάνουμε τώρα? Λοιπόν, κάνουμε 1, 2, 3 γαϊτανάκια. Πάμε στην πίσω πλευρά, τεντώνουμε τα φυλαράκια και εδώ υπάρχει ένα σπαγκάκι. Το βλέπετε? Εκεί. Εκεί λοιπόν μπαίνουμε τώρα, μην μπερδευτούμε με αυτό, εκεί. Μπαίνουμε και κάνουμε ένα βουβό. Τραβάμε το πεταλάκι μας μπροστά. Εκεί. Πάλι 1, 2, 3. Δημιουργούμε τη βάση για τα επόμενό μας πεταλάκια. Πάμε εδώ, πιάνουμε το σπαγκάκι μας. Για να το βρούμε. Το βρήκαμε? Το βρήκαμε. Και κάνουμε ένα βουβό πάλι. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2, 3. Πάμε εδώ. Ψάχνουμε να βρούμε το σπαγκάκι. Εκεί, να το. Και σφίγγουμε με ένα βουβό. Αυτό λοιπόν τώρα το κάνουμε 5 φορές. 3. Ετοιμάζουμε τη βάση μας τώρα. Ένα βουβό. 1, 2, 3. Πάμε και εδώ τώρα, εκεί που έχουμε ξεκινήσει δηλαδή, στο πρώτο, και κάνουμε ένα βουβό. Πάμε να το δούμε λοιπόν από πίσω τώρα το λουδάκι μας. Προσέξτε με, έχουμε κάνει ένα σπαγκάκι, 2, 3, 4, 5 σπαγκάκια. Αυτά λοιπόν τώρα τα σπαγκάκια θα τα γεμίσουμε. Αυτό σταθείτε γιατί ενοχλεί. Να το κόψουμε. Μήπως σας μπερδεύει. Εκεί. Πάει αυτό. Λοιπόν, αυτά λοιπόν τώρα τα σπαγκάκια θα τα γεμίσουμε με το δεύτερο πεταλάκι. Το πρώτο πεταλάκι το έχουμε κάνει, έτσι. Λοιπόν, μετά πάμε να φτιάξουμε το δεύτερο πεταλάκι. Και πάμε τώρα να δημιουργήσουμε τη δεύτερη σειρά τα πεταλάκια. Μπαίνουμε στη γεφυρούλα την πρώτη και κάνουμε ένα βουβό. Έτσι. Κάνουμε 1 στον αέρα. Γιατί το κάνουμε το 1 στον αέρα στην αρχή και το 1 στον αέρα στο τέλος το κάνουμε για να σφίξουμε το πέταλο να έχει αυτή την όψη. Έτσι, για να ξέρουμε και τι κάνουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα όμως να κάνουμε 5 μέσα. Είναι πιο μεγάλο το δεύτερο φυλαράκι μας. 1, 2, 3, 4, 5. Τι έχουμε πει ότι κάνουμε εδώ? Κάνουμε 1 στον αέρα. Για ποιο λόγο? Για να κατέβουμε κάτω να σφίξουμε το φυλαράκι μας. Βλέπετε, με ένα βουβό στη βάση. Εκεί. Βλέπετε ότι παίρνει αυτή την όψη. Αυτό θέλουμε. Πάμε τώρα στη διπλανή γεφυρούλα. Για να μπούμε στη διπλανή κάνουμε ένα βουβό. Εκεί μπήκαμε. 1 στον αέρα πάλι για να δημιουργήσουμε το δεύτερο φυλαράκι μας. 5 ποδαράκια. Θέλω να μπείτε στη λογική. 2, 3, 4, 4, 5 φυλαράκια. Τι κάνουμε τώρα, είπαμε, για να το σφίξουμε? Κάνουμε 1 στον αέρα. Μπαίνουμε στη βάση και κάνουμε ένα βουβό για να πάρει την όψη του πέταλου.
την πήρε. Είδατε, γίνεται έτσι. Πάμε δίπλα τώρα πάλι. Κάνουμε ένα βουβό για να μπούμε στη διπλανή γεφυρούλα. Ένα στον αέρα για να ξεκινήσουμε το φιλαράκι μας. 5 πάλι εδώ μέσα. Έτσι λοιπόν θα μου κάνετε και τα 5 φιλαράκια. Πάμε να κάνουμε και το τρίτο, θα μου κάνετε εσείς τα άλλα 2. 3, 4, 5. Τι είπαμε ότι κάνουμε εδώ τώρα? Ένα στον αέρα. Πάμε κάτω στη βάση. Κάνουμε ένα βουβό για να το σφίξουμε. Και πάμε στη διπλανή γεφυρούλα με ένα βουβό για να ξεκινήσουμε το επόμενό μας φιλαράκι με ένα στον αέρα. Λοιπόν, θα μου κάνετε και τα άλλα 2 φιλαράκια, αυτό και αυτό, και ανοίγω να συνεχίσουμε με την τρίτη σειρά φιλαράκια. Ετοιμάσαμε τα 5 φιλαράκια, μας κάναμε και το τελευταίο βουβό. Πάμε τώρα να ετοιμάσουμε τις γεφυρούλες μας για να κάνουμε την τρίτη σειρά. Εδώ όμως θα κάνουμε 1, 2, 3, 4, γιατί τώρα στην επόμενη σειρά θα βάλουμε 9 μέσα. Εδώ έχουμε βάλει 5. Συγγνώμη, 7 και λέω 9. Εδώ έχουμε βάλει 5. Θα βάλουμε 7, ώστε δεν θα μας χώραγε αν είχαμε βάλει 3 αλυσίδες. Γι' αυτό βάζουμε 4 αλυσιδάκια. Πάμε εδώ στο κέντρο, κάνουμε ένα βουβό. Λοιπόν, πάλι 1, 2, 3, 4, γι' αυτό αυξάνουμε τις αλυσίδες, έτσι. Πάμε πάλι εδώ στο κέντρο, τραβάμε, βλέπετε που είναι? Να το σπαγκάκι που θέλουμε. Αυτό εδώ το πίσω θέλουμε. Θα το πιάσουμε, πού θα πάει? Εκεί, να το πιάσαμε. Λοιπόν, σφίγγουμε και πάμε πάλι. 1, 2, 3, 4. Πάμε να τραβήξουμε τα φιλαράκια να βρούμε το σπαγκάκι μας. Είναι αυτό, αλλά το πίσω σπαγκάκι. Σε αυτά τα 2 το πίσω όμως, έτσι. Εκεί, ξανασφίγγουμε. Πάμε. 1, 2, 3, 4. Πάμε να τραβήξουμε τα φιλαράκια μας. Να το σπαγκάκι μας. Θα το πιάσουμε. Το πιάσαμε. Θα το πιάσουμε. Πού θα πάει? Γλιστράει λίγο. Να το πιάσαμε. Ωραία. Σφίγγουμε και εδώ. Πάμε. 1, 2, 3, 4. Πάμε και εδώ που έχουμε ξεκινήσει, έτσι. Μπαίνουμε εδώ και κλείνουμε με ένα βουβό. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε ετοιμάσει όλη την προεργασία, βλέπετε, για να κάνουμε την επόμενη σειρά από τα πεταλάκια. Και έχουμε δει πώς την κάνουμε την επόμενη σειρά. Πάμε να ξεκινήσουμε να την κάνουμε. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε την τρίτη σειρά τα πεταλάκια μας. Λοιπόν, τι κάνουμε? Μπαίνουμε πάλι στην πρώτη μας γεφυρούλα, κάνουμε ένα βουβό. Ένα στον αέρα και βάλαμε 4 αλυσίδες ώστε να μας χωρέσει να κάνουμε 7. Τώρα εδώ βάλαμε 3, εδώ βάλαμε 5, τώρα βάζουμε 7 ποδαράκια. Γι' αυτό κάναμε 4 αλυσιδούλες για να μας χωρέσουν τα 7 ποδαράκια. 1, 2, υπάρχει λογική δηλαδή σε κάθε πράγμα, έτσι. 3, 4, 5, 6, 7. Τι κάνουμε λοιπόν πάντα για να σφίξουμε το φιλαράκι μας? Κάνουμε ένα στον αέρα και πάμε με βουβό κάτω για να σφίξουμε και τραβάμε λίγο για να το σφίξουμε καλά εκεί. Λοιπόν, να το τρίτο. Ένα λεπτό να βγάλουμε το πρώτο γιατί μας κρύφτηκε. Εκεί. Να το. 1, 2, το τρίτο. Πάμε τώρα. Δίπλα στη διπλανή γεφυρούλα με ένα βουβό, όπως έχουμε μάθει. Ένα στον αέρα και 7 ποδαράκια πάλι μέσα εδώ. Πάμε να κάνουμε και το δεύτερο παρίτσα. 1, τραβάμε και λίγο. 2, είναι φανταστικό λουλούδι αυτό. Και όχι μόνο με χόρτο, ό,τι θέλουμε το κάνουμε, έτσι. 3 και με όσα πέταλα θέλουμε. 4, εγώ το έκανα τριαντάφυλλο, με 30 πέταλα δηλαδή. Το μεγάλο. 5, 6, 7
Και τι έχουμε πει ότι κάνουμε εδώ? Ένα στον αέρα και σφίγγουμε κάτω. Τραβάμε όμως, έτσι. Εκεί. Να το. Πάμε δίπλα με ένα βουβό. Κάνουμε ένα στον αέρα πάλι και ξανακάνουμε 7. Ένα στον αέρα πάλι και σφίγγουμε. Αυτό το πράγμα θα μου το κάνετε για άλλες 3 φορούλες. Να τελειώσουμε δηλαδή, κοιτάξτε ωραίο που γίνεται. Και την τρίτη σειρά τα φιλαράκια μας. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα τις γεφυρούλες για να βάλουμε την τέταρτη σειρά τα φιλαράκια. Πάμε να κάνουμε την προπαρασκευαστική κατάσταση. 1, 2, 3, 4. Εδώ βάζουμε 5 γιατί θα αυξήσουμε τα ποδαράκια στην επόμενη σειρά. Οπότε πρέπει να μας παίρνει. Πάμε εδώ. Μπαίνουμε στην πίσω θηλίτσα εδώ που θα βρούμε. Νάτι. Και σφίγγουμε. Πάλι 5. 1, 2, 3, 4, 5. Τραβάμε τα φιλαράκια. Βρίσκουμε εδώ. Βλέπετε, να το. Είναι 2 στην πίσω θηλίτσα. Σφίγγουμε. Πάμε πάλι. 1, 2, 3, 4, 5. Τραβάμε. Στην πίσω θηλίτσα, το βλέπετε, είναι 2 θηλίτσες. Εγώ θέλω να πιάσω την πίσω. Εκεί. Σφίγγουμε. Έτσι λοιπόν θα μου κάνετε τις γεφυρούλες μέχρι να φτάσουμε πάλι εδώ, ώστε θα έχουμε ετοιμάσει θα έχουμε προετοιμάσει τις γεφυρούλες για να κάνουμε τα φιλαράκια μέσα. Οπότε συνεχίστε μου, άλλες 2 γεφυρούλες και ανοίγω. Δείξαμε λοιπόν τις γεφυρούλες μας και πάμε τώρα να κάνουμε τα φιλαράκια. Στα τέταρτα φιλαράκια υπάρχει μια μικρή διαφορούλα. Τι η διαφορά? Μπαίνουμε με ένα βουβό, αλλά επειδή θέλουμε να ψηλώσουν λίγο τα φιλαράκια, εδώ κάνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και 8 ποδαράκια μέσα. Ενώ εδώ βάλαμε 7, εδώ δεν βάζουμε 9, γιατί θα βάλουμε στην επόμενη σειρά 9. Άρα βάζουμε 8 εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και κατεβαίνουμε όπως ανεβήκαμε, δηλαδή με 2 και βουβό. Βλέπετε, για να έχει μια διαφορά αυτό το φιλαράκι από αυτό. Πάμε λοιπόν τώρα δίπλα και κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή ανεβαίνουμε με 2, κάνουμε 8 πάλι και κατεβαίνουμε πάλι με 2. Πάμε να κάνουμε και το δεύτερο φιλαράκι μας μαζί. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ωραία. Κάνουμε 2 τώρα στον αέρα, γιατί με 2 ανεβήκαμε, με 2 κατεβαίνουμε. Πάμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό, σφίγγουμε καλά, εκεί. Βλέπετε, κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Ξέφυγε από αυτό. Και πάμε δίπλα τώρα και συνεχίζουμε, κάνουμε ένα βουβό, 2 στον αέρα πάλι, 8 ποδαράκια όπως έχουμε μάθει. Θα μου κάνετε λοιπόν και την τέταρτη σειρά θα μου ολοκληρώσετε. Έτσι. Και μετά πάμε να κάνουμε πάλι τις γεφυρούλες για την πέμπτη σειρά. Τώρα, όποιος θέλει μπορεί να παραμείνει στην τέταρτη σειρά ή μπορεί να παραμείνει στην πέμπτη σειρά. Όπου θέλει παραμένει, έτσι. Δηλαδή, όσο μεγάλο θέλουμε το κάνουμε το λουλούδι. Εγώ έχω κάνει 6 σειρές στο μεγάλο, σε αυτό. Αν θέλετε εσείς μικρότερο λουλουδάκι, ή μπορεί να θέλετε να βάλετε 3, μπορεί να θέλετε να βάλετε 4. Ό,τι θέλετε, έτσι. Να το. Ό,τι θέλετε κάνετε. Όσα λουλουδάκια θέλετε και όσες ακτινούλες θέλετε. Με ένα τέτοιο βγάζετε ό,τι θέλετε. Έτσι. Λοιπόν, κάντε μου και την τέταρτη σειρούλα και ανοίγω να συνεχίσουμε. Λοιπόν, τελειώσαμε και το τέταρτο φιλαράκι μας. Πάμε τώρα να κάνουμε το πέμπτο. Είπαμε ότι θα κάνουμε 6 φύλλα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θα βάλουμε 6 αλυσιδούλες. 3, 4,
5, 6. Γιατί μετά θα βάλουμε 9 ποδαράκια μέσα, για να το ξέρετε, γι' αυτό το κάνουμε πιο μεγάλο. Λοιπόν, πάμε εδώ. Ψάχνουμε να βρούμε το σπαγκάκι μας. Ένα λεπτό, να το. Η πίσω μεριά αυτού του σπάγκου θέλουμε. Εκεί. Έτσι. Λοιπόν, κάνουμε ένα βουβό. Το σφίγγουμε. Και πάμε τώρα 6 πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Είναι ένα πολύ ωραίο λουλούδι, θέλω να μου το έχετε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εδώ έχουμε 2 σπαγκάκια. Πιάνουμε το πίσω σπαγκάκι. Αυτό, έτσι. Λοιπόν, και κάνουμε ένα βουβό. 6 πάλι. Έτσι λοιπόν θα μου συνεχίσετε για όλα τα φιλαράκια μας από πίσω. 5 φορές δηλαδή θέλουμε να το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, συνεχίστε μου και για τα υπόλοιπα φιλαράκια να προσέχετε λίγο εδώ το σπαγκάκι μας. Τεντώνετε λίγο, βλέπετε, τότε φαίνεται. Να το σπαγκάκι. Το είδατε? Εκεί. Θα τεντώνετε πρώτα φιλαράκια για να βρείτε το σπαγκάκι, Λοιπόν, θα μου κάνετε 5 φορές αυτό. Εγώ το έχω κάνει τώρα 1, 2, 3. Εσείς θα μου κάνετε άλλες 2 φορές. Λοιπόν, τελειώσαμε και τις γεφυρούλες μας και είμαστε έτοιμοι τώρα να αρχίσουμε το 5ο φιλαράκι. Θέλω όμως να καταλάβετε τη λογική. Γιατί εδώ βάζουμε 6, εδώ βάζουμε 5, εδώ βάζουμε... Καταλάβατε για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Εάν δεν ανεβάζαμε τις αλυσίδες, το λουλούδι μας θα ήταν έτσι. Δεν θα άπλωνε το λουλούδι. Οπότε για να απλώσει το λουλουδάκι πρέπει να αυξάνουμε τις αλυσίδες από πίσω. Εγώ θέλω να σας εξηγώ και για ποιο λόγο κάνουμε το κάθε πράγμα που κάνουμε, έτσι. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή το ότι αυξάνω τις αλυσίδες. Πάμε λοιπόν τώρα. Εδώ θα βάλουμε 9 ποδαράκια. Μπαίνουμε με ένα βουβό μέσα. Επειδή λοιπόν είναι μακρύνα με τα ποδαράκια, θα κάνουμε 2 στο ανέβασμα για να ξεχωρίσουν, δηλαδή να φαίνεται πάνω από αυτό το επόμενο φιλαράκι. Και πάμε να κάνουμε τώρα 9 ποδαράκια. Όπα, μου πέρασε από μέσα. 9 ποδαράκια μέσα στο γεφυράκι μας. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε τώρα? Αφού ανεβήκαμε με 2 αλυσιδούλες, θα κατέβουμε με 2 αλυσιδούλες πάλι. Θα πάμε πάλι εδώ, θα κάνουμε ένα βουβό, καλά σφιγμένο για να φαίνεται το πεταλάκι μας. Έτσι, εκεί, να το. Λοιπόν, πάμε δίπλα λοιπόν με ένα βουβό πάλι. Ανεβαίνουμε πάλι με 2 και κάνουμε πάλι 9 μέσα. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο δηλαδή. Θα πάμε γύρω-γύρω με 2 αλυσιδούλες ανέβασμα, 2 κατέβασμα και 9 ποδαράκια στο κέντρο. Έτσι γύρω-γύρω-γύρω μέχρι να φτάσουμε πάλι για να κάνουμε τις γεφυρούλες για το τελευταίο μας φιλαράκι. Γιατί έχουμε το 5ο τώρα, είπαμε θα κάνουμε 6 φιλαράκια, 5, 6, 30, να είναι κανονικό 30φυλλο. Αφού έχουμε 5 πεταλάκια. Λοιπόν, έτσι θα μου το πάτε μέχρι το τέλος γύρω-γύρω. Σφίξαμε λοιπόν και το 1, 2, 3, 4, 5ο πεταλάκι μας και πάμε να κάνουμε τώρα τις γεφυρούλες για να ολοκληρώσουμε το τελευταίο πεταλάκι. Λοιπόν, κάνουμε 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε ανάμεσα στα φιλαράκια. Τα ανοίγουμε. Ψάχνουμε να βρούμε την πίσω θηλίτσα. Νάτι. Τη βλέπετε? Νάτι. Αυτή. Οπ, και κάνουμε ένα βουβό. Ωραία, πάμε πάλι. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε ανάμεσα στα πεταλάκια, τραβάμε, να τα. Τα είδατε τα 2 σπαγκάκια, το πίσω σπαγκάκι. Αυτό. Εκεί. Και κάνουμε πάλι ένα βουβό. Αυτό λοιπόν το κάνουμε τώρα γύρω-γύρω για να ετοιμάσουμε τις τελευταίες μας γεφυρούλες για να κάνουμε πλέον το τελευταίο μας φιλαράκι.
Πάμε πάλι. Γύρω-γύρω θα μου κάνετε το ίδιο. Θα ανοίγετε τα φυλαράκια να μου βρίσκετε τις κλωστούλες. Αφού τελειώσαμε λοιπόν τις γεφυρούλες μας από πίσω, νάτες, βλέπετε. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να κάνουμε τα φυλαράκια μας. Εδώ λοιπόν υπάρχει μπαίνουμε στην πρώτη γεφυρούλα, κάνουμε ένα βουβό για να βρεθούμε μέσα στη γέφυρα. Λοιπόν, 2 στον αέρα, αλλά εδώ επειδή είναι το τελευταίο μας φυλαράκι θέλουμε να είναι λίγο πιο υπερυψωμένο. Οπότε το κάνουμε με διπλό ποδαράκι. Δηλαδή όταν λέμε διπλό πήραμε 2 φορές. 1, 2 και το βγάζουμε σε 3 φορές. Έτσι, λοιπόν, ξανά. Παίρνουμε 2, μπαίνουμε μέσα, βγάζουμε 2, 2, 2. Λοιπόν, 2 φορές μέσα. Τώρα κάνουμε το τέταρτο. Το πέμπτο. Έκτο. 12 θα κάνουμε. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Τελειώσαμε το φυλαράκι μας. Τι κάνουμε τώρα? Όπως ξεκινήσαμε. Κάνουμε 2 αλυσιδούλες στον αέρα. 1, 2. Πάμε στο ίδιο σπαγκάκι μέσα και κάνουμε ένα βουβό. Κοιτάξτε, βλέπετε πως βγήκε προς τα έξω αυτό πολύ. Αυτό θέλαμε. Το έκτο φύλλο μας να είναι αρκετά ψηλά. Έτσι, λοιπόν. Τώρα πάμε με ένα βουβό στην επόμενη γεφυρούλα μας. Κάνουμε πάλι 2 στον αέρα και ξανακάνουμε πάλι τα 12 διπλά ποδαράκια. Έτσι, λοιπόν, έτσι θα μου το πάτε λοιπόν γύρω. Θα ανεβαίνετε με 2, θα κάνετε 12 διπλά ποδαράκια, 2 στον αέρα και θα κατεβαίνετε πάλι με 2 στην ίδια γεφυρούλα για να σφίξει το φυλαράκι μας, έτσι. Λοιπόν, γύρω θα μου το κάνετε με αυτόν τον τρόπο. Τελειώσαμε λοιπόν και τα τελευταία μας φυλαράκια. Κοιτάξτε τι ωραίο που έγινε. Να το λουλουδάκι μας. Είναι ακριβώς σαν αυτό. Βλέπετε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα για να κάνουμε τα γύρω-γύρω. Η ομορφιά του όλη είναι αυτή, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Εδώ λοιπόν κάνουμε 7 αλυσιδούλες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 αλυσιδούλες. Πάμε εδώ λοιπόν τώρα. Ψάχνουμε να βρούμε πάλι το σπαγκάκι μας. Δηλαδή κάνουμε τις γεφυρούλες μόνο. Σφίγγουμε όμως εδώ αρκετά, έτσι, ωραία. Λοιπόν, πάμε πάλι, 7. Γύρω με 7, ώστε εδώ μέσα τώρα, εδώ, θα περάσουμε τις ακτίνες μας. Καταλάβατε γιατί το κάνουμε αυτό? Εδώ μέσα, σε όλα αυτά, θα περάσουμε τις ακτίνες. 3, 4, 5, 6, 7. Πάμε εδώ πάλι, ψάχνουμε. Μπαίνουμε στο πίσω σπαγκάκι όπως έχουμε μάθει δηλαδή, εδώ, και κάνουμε ένα βουβό και συνεχίζουμε με 7 γύρω και δεν κάνουμε τίποτα άλλο μετά. Θα σας δείξω εγώ μετά πώς θα περάσουμε τις ακτίνες μας, έτσι. Λοιπόν, κάντε μου γύρω 7 από πίσω και ανοίγω. Φτάσαμε λοιπόν, ολοκληρώσαμε και τα τελευταία μας γεφυράκια που θα τα χρησιμεύσουμε, θα τα χρησιμοποιήσουμε μάλλον για να κάνουμε τις ακτίνες μας. Και τι κάνουμε τώρα? Περνάμε αυτό από μέσα για να το στερεώσουμε. Και το κόβουμε λίγο μακρύ, ώστε να μας χρησιμεύσει για μια ακτίνα. Είναι αμαρτία από το Θεό να πάει χαμένο, έτσι. Λοιπόν, το κόβουμε εκεί και το περνάμε από μέσα και το σφίγγουμε. Αυτό λοιπόν θα μας χρησιμεύσει, το παρακόψαμε μακρύ, εκεί περίπου είναι. Λοιπόν, θα μας χρησιμεύσει για μια ακτίνα. Και το λουλουδάκι μας είναι έτοιμο να πάμε να δούμε τώρα πώς θα κόψουμε
τα κομματάκια αυτά από το χόρτο μας για να κάνουμε τις ακτίνες μας. Πώς θα κάνουμε τώρα τις ακτίνες μας? Παίρνουμε ένα χαρτονάκι, αυτό είναι 14 εκατοστά. Τώρα αν δεν έχετε χαρτονάκι, έχετε ένα βιβλιαράκι, είτε ένα τάμπλετ ή οτιδήποτε, αρκεί να είναι κάπου 14 εκατοστά, περίπου αυτό. Τώρα αν είναι και 15 δεν χάθηκε ο κόσμος. Λοιπόν, και τι κάνουμε? Ερχόμαστε εδώ, κρατάμε σταθερά και το γυρίζουμε γύρω-γύρω. Όχι πάνω από 10 φορές περίπου, γιατί δεν κόβεται εύκολα, οπότε αυτό κάναμε τώρα, πόσο κάναμε? 5, 6, 7, 8, 9, 10, άντε να κάνουμε 11, 12, 13, 14. Ωραία, εκεί. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Το κόβουμε και το περνάμε το ψαλιδάκι μας από κάτω. Ερχόμαστε εδώ και το κόβουμε. Και έτσι λοιπόν όλα αυτά τα κομματάκια τώρα είναι ίδια. Βλέπετε λοιπόν, θα μου κάνετε αρκετά κομμάτια τέτοια. Δηλαδή καμιά 60 για να έχουμε μπόλικα. Ωραία. Λοιπόν, κόψτε μου καμιά 60 και ανοίγω μετά να ξεκινήσουμε να τα περνάμε. Λοιπόν, τώρα να τα περάσουμε. Μπαίνουμε στο πρώτο. Βλέπετε εδώ είναι όλα έτοιμα. Μπαίνουμε στο πρώτο. Παίρνουμε 2. Τα φέρνουμε στο ίσιο τους. Τα διπλώνουμε καλά. Να έρθουν έτσι. Εκεί. Βάζουμε αυτό στο βελονάκι μας. Το τραβάμε μέσα. Και όπως έχουμε εδώ τη θηλίτσα, περνάμε και τα υπόλοιπα από μέσα. Βλέπετε. Και το σφίγγουμε. Πέρασε η μια ακτίνα. Πάμε δίπλα. Εδώ το περάσαμε. Πάμε εδώ. Λοιπόν, παίρνουμε πάλι 2. Διπλώνουμε στα 2 καλά. Να είναι κέντρο περίπου, εντάξει, δεν είπαμε με τη μεζούρα. Εκεί, το βάζουμε μέσα. Και όπως είναι αυτά τα 2, περνάμε τα υπόλοιπα από μέσα. Να το. Και σφίγγουμε. Πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά. Βλέπετε τι ωραίο που γίνεται. Λοιπόν, πάμε. Στο επόμενο. Εδώ. Αυτό θα μου το κάνετε γύρω-γύρω. Πάμε να το κάνουμε όμως άλλη μια φορούλα μαζί. Λοιπόν, διπλώνουμε αυτά. Παίρνουμε 2. Τα διπλώνουμε στη μέση. Τα βάζουμε εδώ. Το περνάμε από μέσα. Εδώ τώρα έχουμε μια θηλίτσα. Βάζουμε αυτά και τα περνάμε όλα μαζί μέσα στη θηλιά μας. Το βλέπετε? Και μετά τραβάμε και σφίγγουμε. Αυτό είναι. Κοιτάξτε τι ωραίο που βγαίνει. Λοιπόν, εδώ το βάλαμε. Πάμε τώρα εδώ. Το βλέπετε? Μετά θα πάμε εδώ. Ένα. Βάζουμε 2 και τα σφίγγουμε. Αυτό είναι, δεν έχει τίποτα άλλο. Και μετά ερχόμαστε, τι έχει μείνει? Να το ράψουμε. Λοιπόν, εκεί. Μέσα εδώ, κρίκος εδώ, δημιουργείται. Το περνάμε από μέσα. Και το σφίγγουμε. Λοιπόν, γύρω θα μου το κάνετε έτσι. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνεται. Βλέπετε και πάει πίσω από το φυλαράκι και φαίνεται πάρα πολύ ωραία η ακτίνα. Λοιπόν, γύρω, δεν θα μου ξεχάσετε κανένα. Τώρα, και ένα παραπάνω να κάνετε δεν πειράζει, θα είναι πιο πυκνές οι ακτίνες. Δηλαδή, εάν κάποιο πατήσετε 2 φορές κατά λάθος, δεν τρέχει και κάτι, αλλά εσείς θα προσέξετε να μην πατήσετε 2 φορές. Έτσι, αν πατήσετε 1 φορούλα. Εδώ λοιπόν τώρα μπαίνουμε εδώ. Φαίνονται τα κρικάκια, να τα. Μετά θα μπούμε εδώ, έτσι. Μετά θα μπούμε εκεί, μετά θα μπούμε εδώ και μετά θα πάμε απέναντι. Εδώ, έτσι. Εκεί. Είναι πολύ εύκολο, δεν είναι τίποτα. Θα κάτσετε στον καναπέ σας, στην καρεκλίτσα σας, σιγά και θα μου τα περάσετε όλα. Έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε τα λουλουδάκια μας. Το ένα λουλούδι το έχω ήδη ράψει, κοιτάξτε τι ωραίο που βγήκε. Λοιπόν, έχω βάλει ένα handmade εδώ, για να ξέρουμε ότι το έχουμε φτιάξει με τα χεράκια μας. Και τώρα πάμε να ράψουμε το άλλο λουλούδι. Λοιπόν, τι θέλω να προσέξετε. Εδώ έχω περάσει μια βελονίτσα, που θα υπάρχει μες στο kit, και έχω κάνει ένα κόμπο. Με το χόρτο, κανονικά, έτσι. Συγγνώμη. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εδώ τι θέλω να μου δείτε. Πίσω από τα πρώτα φυλαράκια υπάρχει ανάμεσα στα φυλαράκια ένα σπαγκάκι. Το βλέπετε? Να το. Και εδώ πέρα υπάρχει ένα σπαγκάκι ανάμεσα στα άλλα φυλαράκια. Να τα. Αυτά λοιπόν τα σπαγκάκια τώρα εμείς θα πιάνουμε εδώ για να στερεώσουμε αυτό κάτω. Πάμε να το κάνουμε να το δούμε. Λοιπόν, εδώ, κοιτάξτε να δείτε. Να τώρα εδώ.
Έχω ράψει, το βλέπετε? Έχω ράψει το γύρω-γύρω εδώ είναι τα κάτω φυλαράκια. Έτσι. Λοιπόν, μετά ανέβηκα και έραψα το τελευταίο φυλαράκι. Λοιπόν, αυτό πάμε να κάνουμε τώρα, έτσι. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Μπαίνουμε εδώ και βρίσκουμε το κενό εδώ. Εκεί, το είδατε που μπήκα? Λοιπόν, σταθείτε να το δούμε καλά. Εκεί, έτσι, λοιπόν. Ανεβαίνουμε. Περνάει πάρα πολύ εύκολα, να ξέρετε. Λοιπόν, και πάμε τώρα να πιάσουμε το σπαγκάκι. Το πρώτο σπαγκάκι το πιάσαμε, το βλέπετε? Πιάσαμε το πρώτο σπαγκάκι. Πάμε κάτω. Εκεί. Ένα λεπτό να το δούμε. Να το. Πιάσαμε το πρώτο σπαγκάκι. Ξαναμπαίνουμε δίπλα στην ίδια τρυπούλα που βγήκαμε. Ψάχνουμε λίγο να το βρούμε. Εκεί. Λοιπόν, πάμε να ξαναβγούμε εδώ και πάμε να πιάσουμε, να περάσουμε δηλαδή από την πάνω του πλευρά, το επόμενό μας σπαγκάκι. Και πάμε να τραβήξουμε. Αυτό νομίζω δεν μας χρειάζεται πια να μας ενοχλεί. Ωραία. Πιάσαμε και το δεύτερο. Το είδατε το σπαγκάκι, το πιάσαμε. Πάμε να πιάσουμε το τρίτο μας σπαγκάκι. Ξαναβγαίνουμε στην ίδια τρυπούλα, εκεί. Και πάμε να πιάσουμε το τρίτο σπαγκάκι. Πού είναι το τρίτο? Αυτό είναι το σπαγκάκι μας. Μπαίνουμε εδώ και το πιάνουμε. Εκεί. Τα τρία φυλαράκια μας στερεώσαμε. Πάμε να στερεώσουμε το επόμενο. Βγαίνουμε πάλι στην ίδια τρυπούλα εδώ και πάμε να πιάσουμε τώρα αυτό το σπαγκάκι. Καταλάβατε τη λογική? Να το σπαγκάκι μας, το βλέπετε? Πάμε τώρα κάτω και πιάνουμε και αυτό. Οπότε τώρα έχουμε ακουμπήσει το κέντρο του λουλουδιού μας επάνω στην τσάντα μας. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο λοιπόν πάμε να πιάσουμε τώρα και το τελευταίο μας. Σηκώνουμε αυτό, βγαίνουμε πάλι εδώ, εκεί. Ωραία. Πάμε. Στην επόμενη κρατάμε αυτό τώρα. Αυτό εδώ πρέπει να κρατήσουμε. Πάμε εδώ λοιπόν και τελειώσαμε, τα στερεώσαμε όλα. Να τα φυλαράκια μας. Λοιπόν, πάμε να το δούμε τι έχουμε κάνει. Εδώ λοιπόν έχουμε κάνει τώρα αυτό. Έτσι, έχουμε ράψει το κέντρο. Έτσι, έχουμε ράψει αυτό το κομμάτι, το κέντρο μας. Πάμε τώρα να ράψουμε το επάνω κομμάτι. Λοιπόν, είμαστε σε αυτό εδώ το σημείο, έχω βγει. Έτσι, λοιπόν, πάμε στο αντίστοιχο επάνω φύλλο. Αλλά όχι πάνω-πάνω, πάμε λίγο πιο κάτω. Βρίσκουμε μια τρυπούλα, εκεί και βγαίνουμε, γιατί θέλουμε να κρατήσουμε το κάτω μέρος. Δεν θέλουμε να χάσει το φυλαράκι μας αυτό εδώ το πραγματάκι. Μπαίνουμε ξανά εδώ, τραβάμε. Ωραία. Πάμε λίγο πιο εκεί και βάζουμε σε κάθε φυλαράκι 2 πονταρισούλες δηλαδή σε αυτά τα σημεία. Έτσι. Εδώ. Πάμε πάλι κάτω. Εδώ. Τραβάμε. Το πάνω λουλουδάκι, να ξέρετε, ράβεται πολύ πιο εύκολα, έτσι, αλλά δεν πειράζει. Είναι εύκολο το ράψιμό του. Λοιπόν, αφού τελειώσαμε λοιπόν με το φυλαράκι, πάμε εδώ στο κέντρο, εδώ που ενώνονται τα 2 φυλαράκια και κάνουμε μία πονταρισούλα εδώ. Δηλαδή πιάνουμε το σπαγκάκι και μπαίνουμε εδώ, να κρατήσουμε αυτό το κομματάκι, έτσι. Λοιπόν, και το ίδιο πράγμα το κάνουμε γύρω-γύρω. Δηλαδή, ένα λεπτό να τραβήξω λίγο το χορταράκι μου, να το φέρω πιο πάνω. Αυτό για να το περάσετε στη βελόνα, βρέξτε το λίγο στην ακρούλα για να μην σας δυσκολέψει. Έτσι λοιπόν, πάμε στο επόμενο μας φυλαράκι. Μπαίνουμε εδώ κάπου. Το βλέπετε? Στο κάτω του μέρους. Και κάνουμε μία πονταρισούλα εδώ και μία εδώ. Να κρατήσουμε καλά-καλά τα φυλαράκια μας. Στη τσάντα μας εντωμεταξύ μπορεί να πλυθεί άνετα, γιατί το χορταράκι θα μαλακώσει και μετά θα σκληρύνει μόνο του. Λοιπόν, και εδώ πάλι. Και ξανακάτω.
Και πάμε τώρα να στερεώσουμε και την άκρη του φύλου μας. Δηλαδή, βγαίνουμε εδώ, το βλέπετε αυτό το κομματάκι εδώ. Εδώ λοιπόν θα βγούμε τώρα, εκεί, και θα πιάσουμε την ίνα του φύλου μας. Και θα πάμε πάλι κάτω, ώστε τώρα κρατήσαμε και την άκρη από το φυλαράκι μας. Με τον ίδιο λοιπόν τρόπο θα μου κάνετε 2 πονταρισούλες. Εκεί. Λοιπόν, θα μου κάνετε 2 πονταρισούλες, μία εδώ και μία εδώ και μία έτσι. Μία εδώ, μία εδώ και μία έτσι. Έτσι λοιπόν γύρω-γύρω. Ράψαμε μαζί τα 2 φυλαράκια. Κοιτάξτε τι ωραία, είναι και σταθερά, αλλά δεν χάνει και αυτό το πράγμα το φυλαράκι μας που δεν θέλουμε να το χάσει, έτσι. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο θα μου το ράψετε γύρω-γύρω και θα έρθω εγώ μετά να βάλουμε τη χαντρούλα μας. Ράψαμε το φυλαράκι μας και από την εξωτερική πλευρά ερχόμαστε στο εδώ και στερεώνουμε πάρα πολύ καλά. Το περνάμε μία φορά από μέσα, το περνάμε και άλλη μια φορά από μέσα. Καλά, είδατε, το σφίγγουμε και λίγο, γιατί το χορταράκι θέλει λίγο σφίξιμο. Και μετά το βάζουμε εδώ και βγαίνουμε κάπου. Εκεί. Τώρα το σταθεροποιήσαμε τελείως. Το κόβουμε. Οκ. Λοιπόν, έχουμε κάνει ακριβώς ό,τι έχουμε κάνει και σε αυτό το φύλλο. Δηλαδή, ράψαμε το γύρω-γύρω το εσωτερικό και το εξωτερικό. Έτσι. Εκεί. Αυτά που είναι λίγο κάθετα είναι οι ίνες που έχουμε ράψει. Έτσι. Αυτά εδώ είναι. Αυτά. Λοιπόν, αφού το σταθεροποιήσαμε τελείως, πάμε να ράψουμε τώρα αυτό. Έτσι. Πάμε. Βάλαμε λοιπόν μια πάρα πολύ γερή κλωστούλα. Αν δεν έχετε πολύ γερή κλωστούλα θα πρέπει να βάλετε μια η οποία να είναι διπλή, έτσι. Λοιπόν, εδώ η χαντρούλα μας έχει 2 τρυπούλες. Τις βλέπετε, νάτες. Λοιπόν, πάμε από κάτω. Βάζουμε τη βελονίτσα μας, την ψηλή βελονίτσα μας, στο κέντρο, εκεί. Και ράβουμε τη χαντρούλα μας κανονικότατα, μου το περνάτε 2-3 φορούλες μέχρι να ραφτεί καλά. Έτσι. Λοιπόν, και ανοίγω να τη δούμε την τσαντούλα μας έτοιμη. Και η τσάντα μας είναι έτοιμη, παιδιά. Δεν είναι ένα όνειρο. Δεν είναι πολύ ιδιαίτερη τσάντα. Εντάξει. Κάποιοι αυτό θα το σκεφτόντουσαν να το πλέξουν, να το κάνουν. Εμείς το κάναμε λίγο πιο, τι να πω, ψαγμένο. Είναι φανταστική. Νάτι. Δεν είναι υπέροχη. Δεν είναι πολύ ιδιαίτερη τσάντα. Και δεν παθαίνει τίποτα το χόρτο. Γιατί και να σας είπα και να βραχεί, το αφήνουμε και στεγνώνει. Δεν παθαίνει κάτι. Λοιπόν, αυτή είναι η τσάντα μας, με τη δική μας οπτική, έτσι. Σας είπα ότι μπορείτε να βάλετε αν θέλετε και φούξια λουλουδάκια, πορτοκαλί λουλουδάκια και να βάλετε ή 2 μεγάλα ή 4, ό,τι θέλετε το κάνετε. Απλώς τα φιλαράκια τα προσαρμόζετε εκεί που σας αρέσει. Δηλαδή 4, 5, 6 φιλαράκια, ό,τι θέλετε κάνετε. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι, γιατί μπορεί να κάνουμε και άλλη μία βερσιόν που έχω στο μυαλό μου. Έτσι, αν προλάβω να τη φτιάξω και αυτήν, να σας τη δείξω. Κάντε εγγραφή, γιατί έχουμε να κάνουμε πολλά και διάφορα. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook, το ξέρετε αυτό. Κάντε και εκεί την εγγραφή σας. Αφήστε μου για κάνα σχόλιο, μου αρέσει να τα διαβάζω πάρα πολύ. Ασχέτως αν δεν προλαβαίνω πλέον να απαντήσω σε όλους και λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά να ξέρετε ότι όλο αυτό το λαμβάνω. Έτσι. Δηλαδή κάθομαι και τα διαβάζω, ασχέτως αν δεν προλαβαίνω πλέον να απαντήσω σε όλους. Έτσι. Σας αγαπώ από καρδιάς, το ξέρετε. Λοιπόν, όλα τα υλικά θα τα βρείτε στο pleximoraψimokentima.gr, που είναι και το site μας. Εκεί κάτω από την περιγραφή του βίντεο, αν πατήσετε, θα βρείτε και το kit. Έτσι, δηλαδή θα περιέχει την τσάντα, το νήμα, το χόρτο, τη βελόνα και αυτά. Ό,τι χρειάζεστε, τις καντρούλες, ό,τι χρειάζεστε για να φτιάξετε την τσάντα σας. Έτσι. Αυτά μέχρι την... τις παραγγελίες σας, ξέχασα να σας πω, μπορείτε να τις δίνετε και διαδικτυακά και τηλεφωνικά σε μένα. Το τηλέφωνο περνάει στην οθόνη. Οπότε μπορείτε να μου πείτε αν θέλετε να κάνετε 4, να σας βάλω 2 χαντρούλες ακόμα. Δηλαδή θα μιλάμε και θα συνεννοούμαστε στο τηλέφωνο. Έτσι. Λοιπόν, σας φιλώ πολύ γλυκά. Καλό καλοκαίρι να έχουμε.